Μετά από 20 χρόνια επαγγελματικής εμπειρίας σχετικά με το αντικείμενο, είναι η μόνη φορά που έχω χρήματα στο ταμείο να δώσω και δεν μπορούν να τα πάρουν οι επιχειρήσεις γιατί δεν υπάρχει ρευστότητα στην αγορά. Δηλαδή, ενώ κάποτε υλοποιούνταν συνεχώς τα έργα και εύκολα και έδιναν οι τράπεζες χρήματα σε αυτούς που δεν είχαν και υλοποιούνταν, συνήθως δεν είχαμε χρήματα, είχαμε μια δυστοκία, μια δυσκολία κλπ. Τώρα υπάρχουν τα χρήματα στο ταμείο μας και δεν μπορούν να τα πάρουν οι επιχειρήσεις γιατί δεν υλοποιούνται τα έργα. Και αντιλαμβάνεστε γιατί, διότι η ρευστότητα είναι 0. Άρα λοιπόν χρειάζεται ο υποψήφιος, είτε επιχειρηματίας που θα ανοίξει μια νέα δουλειά ή αυτός που έχει μια επιχείρηση, όταν βγει κάτι που χρηματοδοτείται, να δει τα εξής. Με αφορά, είναι ο κλάδος που ασχολούμαι ή που θέλω να ασχοληθώ στους ενισχυόμενους κλάδους. Ο κύριος Ποσειδώνας νωρίτερα σας είπε κάποιους όρους. Ότι πρέπει να είναι αυτό κλπ. Θέλει λοιπόν ένα προσεκτικό διάβασμα κάθε φορά που μας λένε οι φίλοι μας ότι βγήκε μια επιχορήγηση εκεί κλπ. Πρέπει να διαβάζουμε αν μας αφορά. Και αρχίζουμε βήμα-βήμα λοιπόν να πηγαίνουμε πώς. Είμαστε στους κλάδους που ενισχύει. Αυτά που ορίζει σαν όρους τα έχουμε. Γιατί το λέω? Για να μην νομίζουμε. Ξέρετε πόσες αιτήσεις έρχονται και πάνε στο αρχείο γιατί δεν είναι μέσα σε αυτούς που έπρεπε να είναι. Δηλαδή από το αρχικό στάδιο, δεν μιλάω για να διαγωνιστούν, δεν μπορούν να είναι υποψήφοι. Δεν χρειάζεται να κάνουμε κόπο ή να κάνουμε όνειρα για κάτι που δεν μας αφορά. Μπήκα σε ένα ταξί μια μέρα και μου λέει ο άνθρωπος, αυτό και λοιπά, στο Υπουργείο πήγαινα μια μέρα, μου λέει, έχει τίποτα για μας? Δηλαδή όλος ο κόσμος και λογικά έτσι έχει τίποτα για μας. Τι να του πεις τώρα, να αρχίσω να του εξηγώ ότι θέλει ολόκληρη διάλεξη, να αλλάξουμε μια μηχανούλα, μου λέει, έχει τίποτα. Αυτό δεν είναι τόσο απλό. Δεν είναι τόσο απλό. Δηλαδή, θέλω να ξαναπώ, όπως είπα και νωρίτερα, δεν έχουμε 100 εκατομμύρια και τα μοιράζουμε και παίρνει 10.000, ο καθένας δεν θα κάνει ό,τι θέλει. Καλός και κακός δεν είναι έτσι, δυστυχώς. Λοιπόν, ξαναλέω, μας αφορά, έχουμε τους όρους. Και όταν φτάσουμε να μας αφορά και να έχουμε τους όρους, αυτό που θα κάνουμε για να δαπανίσουμε χρήματα και να πάρουμε το 45% ή το 50% μας χρειάζεται στο τέλος ή το κάνουμε επειδή έχει 45 με 50% χρηματοδότηση. Η συμβουλή είναι λοιπόν να κάνουμε αυτό που μας χρειάζεται και να μην παρασυρώμαστε ότι ένας είναι ένα δώρο, ας πούμε. Γιατί αν έχω 15 σαμπουάν σπίτι και θα τελειώσουν σε 20 χρόνια, τι να το κάνω κι άμα έχει ένας ένα δώρο αυτή τη στιγμή? Και επίσης, αφού φτάσω και να είναι αυτό το οποίο χρειάζομαι και να χρειάζομαι εγώ, όχι αυτοί που μου το συνέστησαν, το χρειάζομαι εγώ, έτσι, η επιχείρησή μου ή εγώ που είμαι νέος επιχειρηματίας. Και αφού φτάσουμε εκεί και σκεφτούμε ότι το χρειαζόμαστε, όπως είπα νωρίτερα, αν μπορούμε να το χρηματοδοτήσουμε. Γιατί ξέρετε, δυστυχώς σε όλα αυτά που λέμε για την κοινότητα και αυτά τα δισεκατομμύρια που σας είπε ο κύριος Τιτσόπουλος, είναι συγχρηματοδοτούμενα κυρίως, δηλαδή είναι και εσείς και εμείς βάζουμε, δεν είναι 100% η χρηματοδότηση, σπάνια είναι, θα σας πω περιπτώσεις. Και επίσης είναι ότι βάζω για να μου τα δώσουν μετά. Είναι πολύ σημαντικό αυτό που σας λέω. Άρα λοιπόν δεν πρέπει να παρασυρώμαστε. Και επίσης ένα τελευταίο. Όταν συμβαίνουν όλα αυτά και είναι όλα τέλεια, μας αφορά, έχουμε τις προϋποθέσεις, το έχουμε σκεφτεί, το έχουμε... Δεν το βάλαμε να το φουντώσουμε γιατί βάλε και αυτό, βάλε και εκείνο και στο τέλος λέμε τι έγινε που τα έκανα, τώρα άντε να τα βρω να τα κάνω για να πάρω το 45 ή το 50. Αφού γίνουν όλα αυτά τέλεια κλπ. Στο τέλος, στο νου μας, οφείλουμε να έχουμε και κάτι το τελευταίο. Αυτό, για να πάρεις το 45 ή το 50%, χρειάζεται να διαβάσεις πώς γίνεται. Δεν γίνεται με το καλημέρα, δεν γίνεται με αυτό που κάναμε κάθε μέρα.
Δεν είναι τίποτα σπουδαίο, αλλά δεν γίνεται όπως το κάναμε κάθε μέρα, διότι κάθε μέρα κάναμε ό,τι θέλαμε. Ό,τι θέλαμε. Εδώ υπάρχουν κανόνες που τους ξέρουμε από την αρχή, μας τα λέει όλα αυτό το πράγμα που διαβάζουμε και είναι καλό να τα τηρούμε. Γιατί σας λέω. Κάποια στιγμή δεν έχουμε αρχίσει να κάνουμε τίποτα, αυτό και λοιπά, το άλλο, αποφασίζουμε να μην το κάνουμε το έργο. Έτσι, είμαστε εγκεκριμένοι. Δεν πειράζει, δεν χάθηκε ο κόσμος, δική μας απόφαση είναι. Η επιχειρηματική απόφαση του να μην κάνουμε κάτι είναι σοβαρή επιχειρηματική απόφαση σαν να κάνουμε κάτι. Έτσι. Ο επιχειρηματίας όταν πει ότι σταματώ διότι δεν με παίρνει, αυτό είναι σοφή απόφαση. Και ούτε από εμάς, μακριά από εμάς, να λέμε στον κόσμο, έλα βρε, αφού το έχεις εγκεκριμένο, τελείωσε το, κάντο. Όχι. Αυτό είναι μια χαρά. Δεν κέρδισε από την επιχορήγηση τίποτα. Το χειρότερο είναι να ελοποιήσει το έργο, να κάνει δαπάνες όπως νόμιζε και όπως του είπαν οι φίλοι του και στο τέλος να μην μπορώ να τον δώσω εγώ την επιχορήγηση. Αυτό είναι καταστροφή. Άρα λοιπόν είναι πάρα πολύ απλό. Ακολουθούμε το manual και τον ένα χρόνο που διαρκεί το έργο έχουμε το νου μας ότι κάποιος είναι και να το δει, να το ελέγξει το έργο. Και κάνουμε όπως το λέει. Το οποίο δεν είναι τίποτα, δεν είναι τα αρζανιές. Δηλαδή, να έχουμε... Σας έλεγα νωρίτερα ότι τα χρήματα τα έχουμε, έτσι. Υπάρχουν αυτοί που δεν τους θυμόμαστε καθόλου και υπάρχουν και αυτοί που είναι μέσα στο μυαλό μας ριζωμένοι και τους θυμόμαστε και άμα ακούσουμε το όνομά τους είναι πάλι αυτός. Ξέρετε ποιοι είναι αυτές οι δύο κατηγορίες. Αυτούς που δεν θυμάμαι 20 χρόνια καθόλου είναι αυτοί που κατάλαβαν τι έπρεπε να κάνουν, το κάναν, ήταν αθόρυβοι, πήραν τα λεφτάκια τους αμέσως και δεν τους θυμάμαι. Διότι δεν με ακούμπησαν, δεν τους ακούμπησα, τελείωσε. Κάναν αυτό που έπρεπε. Αυτούς που θυμάμαι είναι αυτούς που μας έχει βγει η ψυχή μαζί να βρούμε άκρη για το τι λάθος έγινε. Ξαναλέω, όλα είναι από την αρχή γνωστά. Όλα, όλοι οι κανόνες και οι όροι. Απλώς θέλει το χρόνο που υλοποιούμε το έργο να σκεφτούμε ότι αυτό το 50% είναι και ένας εκεί συνέτερος μέσα σε ένα σύννεφο που μας παρακολουθεί, ρε παιδί μου. Έτσι. Αυτό είναι. Λοιπόν, σε κάποιες περιπτώσεις νέων επιχειρήσεων που θέλουν να ανοίξουν επιχειρήσεις, εξαιρετικά, με εξαίρεση η Ευρωπαϊκή Ένωση, γιατί είναι στην έναρξη των επιχειρήσεων και σας αφορά μερικούς, μπορεί για κάποιο χρονικό διάστημα, που συνήθως είναι κανένας χρόνος από την έναρξη, να επιχορηγεί και λειτουργικές δαπάνες. Έτσι, σας είπα νωρίτερα, είναι διαρροπάλου. Τις υφιστάμενες επιχειρήσεις που λειτουργούν δεν δίνει χρήματα η κοινότητα για νερό, ρεύμα, τηλέφωνο κλπ. Έτσι, για μισθοδοσίες και τέτοια. Εκτός από τις περιπτώσεις που ιδρύεται μια επιχείρηση και έχει δικαίωμα να ιδρυθεί, να κάνει έργο και για ένα διάστημα του επιχορηγεί τα έξοδα και του νομικού για να γίνει και η σύσταση ακόμα. Ξέχασα να σας πω ότι σε αυτές τις δράσεις οι οποίες βγαίνουν και θα δείτε, δεν έχω μόνο, Γιάννη, έχεις καμιά σελίδα εδώ μέσα με τις ιστοσελίδες. Είναι ένα μάτσο ιστοσελίδες, η οποία η κυριότητα είναι το espa.gr και είναι και εύκολο, έτσι, espa.gr, όπου εκεί θα μπαίνετε έτσι κανένα βράδυ που είστε χαλαροί να βλέπετε τι έχει βγει. Έτσι. Δεν θέλω να πω για το δικό μας, για το δικό μας, να βλογίσουμε και το δικό μας το site, το οποίο είναι σε επίπεδο δεκαλέπτου ενημερωμένο, είναι το ipavlakepa.gr, αλλά epavlakepa.gr. Έτσι, www.epavlakepa.gr. Αλλά λέω και το espa.gr γιατί δεν είναι μόνο η επιχειρηματικότητα που ενδεχομένως να αφορά κάποιον. Έτσι. Είναι και απασχόληση κλπ. Δεν θέλω να σας κουράσω. Τις εισηγήσεις που δεν είδαμε σήμερα θα τις έχει αύριο το επιμελητήριο. Εκεί θα έχει και κανένα δυο σελίδες με ιστοσελίδες να έχετε τροφή να βρίσκετε.
θέλω να τελειώσω και να πω ότι υπάρχουν ευκαιρίες, αρκεί να τολμήσετε και να ξέρετε γιατί το κάνετε. Οι εποχές της αρπαχτής δεν υπάρχουν πλέον. Ξέρετε γιατί? Γιατί είναι και ωριμότερο και το σύστημα που ελέγχει εδώ που τα λέμε τώρα, έτσι. Και με πιο πολλά τεχνικά μέσα. Κάποτε δεν υπήρχε ίντερνετ. Το ίντερνετ είναι μεγάλος αδερφός, πολύ μεγάλος αδερφός. Δεν μπορούμε να κρυφτούμε εύκολα. Κάποτε μπορούσες να έχεις και δύο αφημί, ένα στην Καλαμάτα και ένα Αλεξανδρούπολη και να μην σε πιάνει κανένας. Έτσι. Το σημαντικότερο είναι να έχουμε κάτι μέσα στο μυαλό μας, το σημαντικότερο είναι να το κυνηγάμε και επίσης, για να μην αδικούμε τους επαγγελματίες, υπάρχουν επαγγελματίες σύμβουλοι οι οποίοι κάνουν αυτή τη δουλειά και μπορούν να είναι οι σύμβουλοι μας και να τους συμβουλευτούμε για το τι θα κάνουμε. Μόνο να προσέξουμε να επιλέξουμε τον επαγγελματία. Έτσι. Υπάρχουν ειδικοί, μην τα κάνουμε όλα μόνοι μας. Εμείς δεν είμαστε σύμβουλοι. Το ΚΕΠΑΝΕΜ είναι αυτό που δέχεται αιτήσεις για λογαριασμό του Υπουργείου, έτσι. Δεν κάνω διαφήμιση. Όλοι χρειάζονται. Και να σας πω και κάτι άλλο. Τίποτα δεν είναι τζάμπα αν αξίζει τον κόπο. Και πολλές φορές, σχεδόν όλες, η αμοιβή του επαγγελματία για τη συμβουλή που θα μας δώσει επιχορηγείται και από το ίδιο το πρόγραμμα. Λοιπόν, έχετε το νου σας, έρχονται αυτά τα 20 δις, δεν είναι όλα για μας, αλλά, ξέρετε, λέει άλλος, εγώ δεν μπήκα ποτέ ρε παιδί μου, ναι, αλλά όποιος δεν ξύνει δεν κερδίζει. Ένα. Και δεύτερον, να ξέρουμε γιατί το κάνουμε και πώς το κάνουμε. Έτσι, ευχαριστώ πολύ.